Έλα, κοντά, μην μιλάς! Αυτό παίζει! Μπλε είναι μπλε! Πέσε με πόδια! Είναι πορτοκαλί! Μπλε! Μπαλά! Μπαλά! Ναι, Βαγκα! Ας το βάλει κόλλα, άμα μπορεί ας το βάλει. Νικό, είστε! Άντε πεσάρα μου! Άντε πεσάρα, το δικό σου είναι! Έτσι! Πέσε! Έρχεται! Πάλι! Καρόλ! Βαγγά, μόλις έρθει ξανά! Σίγουρα είστε! Έλειωνε! Πάλι! Μπλε! Μπάλα! Την μπάλα! Έτσι! Ποιος έβγαλε? Έξε! Το υπόδεψε για σουτ! Πέσε! Γίνα! Γιατί είναι Γιώργο τέλειωσε από εκεί. Μες στην περιοχή είστε. Δεν θέλω να το Θέλω σου, πάμε. Τίποτα. Χωρίς δεν μιλάτε! Πάμε. Όχι, τίποτα, δεν θέλω. Μπράβο, Βαγκα! Πέσε! Δεν θέλω. Πέσε! Πέσε! Μπάλα! Ψηλά, στην μπάλα, ψηλά! Χρήστο γρήγορα. Πέντε αυτό! Βγάλε! Ναι, κάτω! Γκολ! Μπράβο! Δύο! Ένα! Πάνε! Είναι, Κόλλα! Τίποτα! Παίξε! Πάτη! Την μπάλα! Αμ! Πέσε! Κάτω! Γκολ! Πάμε! Όχι, μπορεί! Δεν έχει τέτοιο! Ελεύθερα είναι! Την μπάλα! Ελεύθερα είναι, απλά για να μην κάνουμε πολλά! Άλλη! Όπα! Έμανε! Θα τελειώσει. Δεν έχει με δύο και με τρεις. Απλά κάνουμε γρήγορα. Να μην το βαλάμε. Γρήγορα άμυνα! Γρήγορα επίθεση! Δεν χρειάζεται να μιλάω! Έχω το μαρκάρο! Βάλε πάνω σπασά. Ναι. 10. Απλά αλλάζω στήσεις για να είναι τέτοιο, ρε. Εννοείται. Για να είναι ισοδύναμο το παιχνίδι. Πάμε, έχεις. Παίξε! Ξεκίνα. Μπράβο, ρε! Δοκιμάστε. Στην περιοχή είστε. Κάτω! Τελείωσε το ρε! Μπράβο πάνω. Περίμενε. Τι ρε. Εντάξει, παίξτε, θα γίνει μόνος του. Παίζουμε! Σάλας! Βγάλε! Γκολ! Έλα πέσω λίγο εγώ με τους Παίζει ο Βαλάτης. Έχασες τον άμενο, να ξέρεις! Μπράβο. Παίζε. Παίζε. Σας το είπα εκεί, μικρές πάσεις! Μπράβο. Μπράβο, ρε! Μπράβο, ρε, Βουτ! Πάμε Γιωργάρα! Μπράβο, ρε, Βουτ! Παίξε! Βέβαια! Παίζει ο Βαλάτης, παίζει. Μπράβο, Στέφανε, μπράβο! Όχι! Πέναλτι! Νίκο, ήρεμα! Μπήκε. Ωραία, πάρε! Έλα, Μάγκες, καλό είναι. Ας το πάμε, ρε, τελειώστε. Άιντε. Μπάλα, την μπάλα! Πάμε! Μπράβο. Τελείωσε το πάνω! Μπράβο ρε! Μπράβο. Ένα. Παίζε. Πολύ καλά. Γκολ! Γιώργο, μπράβο, δεν σου πάμε. Πάμε, σίγω, Μίτσο, σίγω!
Νέζι. Τώρα. Τέλειωνε. Άντε Αντώνη! Αντώνιο. Με μία ρε! Άμυνα. Κύριος το ρε. Παίξε. Γρήγορα. Έρχεται. Πάμε να τελειώσει. Μείνε Καρόλ, μείνε, έχει παίχτη. Πέσε! Λε! Τέλειωνε. Μπράβο Γιώργο! Παίξε. Το δίνω! Είναι φάουλ! Παίξε! Μπράβο! Κάτω. Μπράβο Στέφανο! Πολύ καλό και οι δύο! Παίξε Χρήστο! Χρήστος! Παίξε. Πάμε! Τέλειωνε ρε! Κάνω. Μπράβο! Πάμε! Κάντο. Κουτσί. Όλο. Μπράβο! Παίξε. Παίξε. Έξω, Νίκο έξω. Άστο να. Πολύ καλό! Καλό είναι αυτό το παιχνίδι. Κέντρο, λίγο. Κάρο. Πάμε! Άντε, Γιώργα. Αριστερά δεν είναι εκεί. Πίεσε τώρα. Πλασέμπορη! Πάμε! Θα τελειώσει! Πάμε! Πάμε ρε ψηλέ. Μπράβο! Όλα δύο! Πολύ καλό! Χέρι! Πορτοκαλί, πέσε! Γύρισε! Πάρε. Πάμε! Καρόλ. Να δω! Πάμε! Δώσε ρε Γιώργο! Βάλε. Το σώμα σας Μπράβο! Πάρε! Να δω! 2-2 είναι! Πάσε. Μπράβο! Εδώ. Μπαμπή! Τα βλέπεις! Εδώ είναι ρε Θανάς. Καλά μια Καρόλ! Μπράβο ρε Καρόλ. Έτσι ρε σκύλε, μπράβο. Μέσα! Παίξε. Πάρε, Χρήστο! Ένα λεπτό! Μπράβο! Πάμε. 5 κάνατε. Μπράβο! Παραπάνω. Παίξε! Πάμε. Τελείως τώρα, πάνε. 30 δευτερόλεπτα, παίζε! Πολύ καλό! Μπράβο Νίκο! Μπράβο! Παίξε! Ναι! Πάμε! Παίξε το. 20! Λιδά. Πιέσε τον Ιώ. Παίξε. Πορτοκαλί, παίζε στο Γρήγορα. Πάμε, 15! Έξω. Πάρε μπάλα! Εδώ. Παίξε, πάμε άμυνα.